Φίλες και φίλοι, καλημέρα. Πολύ κρύο σήμερα. Έχει πέσει αρκετά η θερμοκρασία. Πρέπει να έχει 0, 1 βαθμό. Έπεσε απότομα. Λοιπόν, έχουμε έρθει για ένα ψαρεματάκι με τον Γιώργο. Η θάλασσα είναι αρκετά καλή. Έχει ένα αεράκι έτσι απαλό, ίσα ίσα δηλαδή να κατσαρώνει. Θα ψαρέψουμε όλη μέρα. Αν πιάσουμε ψάρια νωρίς στο επιτρεπόμενο όριο, εννοείται ότι θα φύγουμε. Αλλά επειδή έχουμε έρθει σε ένα τόπο ο οποίος είναι πολύ ψαρεμένος, ξέρω ότι σίγουρα θα φάμε όλη την ημέρα αναζητώντας τα ψάρια. Κάνε τα μαγικά σου, George. Θα κάνω, φίλε, θα τα κάνω. Καλημέρα. Καλημέρα, φίλες και φίλοι του Ανέστη. Ο Γιώργος έχει ντυθεί λες και έχουμε πάει στον Παρνασσό, αλλά πιστεύω ότι έχει τόσο κρύο σήμερα, σαν να ήμασταν στα χιόνια. Θα πιάσεις κανένα ψάρι? Άντε. Από κάτω δεν έχει ούτε σπάρο. Τι με βάζεις να ρίξω, ρε φίλε? Για να δοκιμάσουμε τα εργαλεία, να δούμε αν τεντώνει καλά το νήμα. Δεν βλέπω για μικρό. Δεν το βλέπω για μικρό.
είμαστε ρε. Πάει σου. Άστο. Εγώ δεν είπαμε. Άμα δεν μιλάει. Δεν μιλάω γιατί φοβάμαι το χάσω γι' αυτό. Γιατί πώς να το χάσεις? Είναι καλό το ψάρι. Στην αγρίδα πρέπει να είναι 4. Άρα μπορεί. Έλα, πάρ' το. Πάρ' το. Σας έσκασες. Μια συναγρίδα και μια συναγρίδα. Πάρ' τη. Στην αγρίδα δεν έβγαλε σημείο, το είπα. Δεν έβγαλε. Πού την έφτιασε τη... Ωραία. Έπρεπε. Δεν έπρεπε, τόση ώρα ψάχνουμε για ψάρια. Και κοίτα τι έχει φάει εδώ. Ωραίο ψαράκι. Όπου τι είχε φάει. Είδες τι τρώει. Αυτό παιδιά έφυγε από μέσα. Αυτό είναι τέτοιο σαφρίδι. Σαφρίδι. Είδες που τρώνε σαφρίδια. Και εμείς τους ρίχνουμε σουπιές. Είδες. Να ρίξω ή... Εννοείται θα ρίξεις. Λοιπόν, ήταν τόσο δυνατό το ψάρι Ναι. που μου πήρε και το αγκίστρι. Πώς ήρθε η ώρα να αλλάξει αγκίστρια. Τώρα το θέμα πού είναι, το έχει βάλει με αυτό. Λογικά ναι. Σου είπα όμως ήταν καλό το ψάρι, έτσι. Το πες. Στο είπα. Εγκυροβολημένος δεν είναι, ωραία. Έσαξε με ένα τσιγάρο. 2 φορές πήγε. Παπ. Τσαουσί. Δεν μπόρεσα να καταλάβω. Πολύ πιθανό να ήταν τσαούσι.
Λουκά. Μάλλον. Λοιπόν, και με αυτή την όμορφη συναγρίδα σιγά σιγά νομίζω το ψάρεμά μας τελείωσε. George. Εγώ δεν έχω βγάλει ρε φίλε. Εσύ δεν έχεις βγάλει, αλλά τι κάνουμε τώρα. Έχεις βγάλει ένα τσαουσάκι, το οποίο πετάξαμε και μέσα. Ναι, Γιώργη. Συναγρίδα. Συναγρίδα. Πάρε τη σφυρίδα τώρα. Ποια? Σφυρίδα. Μασί. Σφυρίδα. Σφυρίδα. Επιτέλους, ένα τσάους της προκοπής. Σφυρίδα. Σφυρίδα λέει. Βγάρισε το λίγο. Κι άλλο λίγο μπορεί. Σούζα, να φύγει τα νερά το ψυγείο.